τώρα που μπήκαμε σε αυτό το κλίμα, παρακαλώ να δούμε. Ναι, ανοιχτή είναι. Ανοιχτή. Τι βλέπετε? Τι βλέπετε, ρωτάει τη γρήγορα. Τώρα την ανοίξαμε και κοιτάμε ειδήσεις. Ειδήσεις κοιτάτε? Ορίστε, εσείς τι θέλετε? Αχ, εμείς θέλουμε να σας πούμε. Μήπως σας λέει κάτι η φωνή μου, μήπως σας θυμίζει κάτι? Τσου. Τολμήστε το. Είπατε τσου. Ναι, μάλιστα, είπα τσου. Προλαβαίνετε να το βάλετε στο Μέγκα? Στο Μέγκα βέβαια το βάζω. Ασφαλώς. Περιμένετε. Μετά από παραγγελία. Τι βλέπετε? Τι βλέπετε? Ξέρω, κάποιον κύριο εκεί πέρα, τον έναν που τηλεφωνεί και κάποιον άλλον. Με αυτούς τους δύο μιλάτε. Με εμάς τους δύο μιλάτε. Τι κάνετε? Α, με εσάς τους δύο μιλάμε. Είσαστε καλά, τι κάνετε? Δεν ενθουσιάζεστε πολύ. Να σας δώσω τον άλλον κύριο με τα μαλλιά. Τι να τον κάνω? Τι να τον κάνετε? Να σας πω. Τι παίζει net τώρα? Γιατί ναι, τι έβλεπε η κυρία? Ναι, τι ειδήσεις έβλεπε. Ειδήσεις δεν είπατε? Μπορεί να το βλέπει αλλού. Τι βλέπατε τώρα, τι θέμα είχε? Δεν πρόσεχα γιατί διάβαζα εφημερίδα. Μα άμα διαβάζετε εφημερίδα, παρακαλώ πάρτε και. Μα άμα διαβάζετε εφημερίδα, βάλτε την ψυχολογία στην Δεν υπάρχει έτσι, πήγε την πατάει κάτω. Από μένα τώρα τι θέλετε? Αχ, Θεέ μου. Πρέπει να σας πω ότι επειδή αργήσατε πάρα πολύ και χάθηκε ο χρόνος, χάσατε ένα λάπτοπ. Πάμε στην επόμενη. Τι είναι αυτό? Είναι φαγητό. Μεγάλη Το κουβέντα. βάζετε 280 βαθμούς κάθε πρωί. 3 μερίδες βγαίνουν. Καταπληκτικά 3 μερίδες. Πόσα άτομα στο σπίτι? Πάμε. Μα τι να σας κάνω εγώ, δεν μου είπατε από την αρχή πως είναι για φαγητό. Δεν είναι φαγητό. Συγχαρητήρια, κυρία μου. Τέτοιο συγγραφέα δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Πω, τέλεια αυτός ο κύριος που μιλάει. Πάμε στο επόμενο. Αυτή τηλεόραση. Όχι. Αχ, δεν έχετε. Μήπως θέλετε να την ανοίξετε να κάνετε ένα γρήγορο ζάπινγκ? Όχι, παιδί μου. Γιατί όχι, κάνετε είμαι οικονομία? άρρωστη. Α, είστε περαστικά. άρρωστοι. Είμαι άρρωστη, παιδί μου. Σε ευχαριστώ Περαστικά. πάρα Καλά, γεια πολύ. σας, Τίποτα, περαστικά. να είστε Καλό καλά. βράδυ, παιδί μου, να έχετε. Επίσης, καλό βράδυ. Γεια σας, Ευχαριστώ και τι γλυκιά, κυρία. Μισό λεπτό να σας πω κάτι. Μ' ακούτε? Μ' ακούτε? Να σας πω, παίρνουμε από μια τηλεοπτική εκπομπή από το πρωινό, από τον όμορφο κόσμο. Ναι, καταλαβαίνω, παιδί μου. να σας Έχεις πω. δίκιο, είναι η δουλειά σου αυτή. Εγώ είμαι μεγάλη γυναίκα. Ναι, πήραμε απλά να σας πω ότι παίζουμε ένα παιχνίδι καινούριο και θέλαμε να σας δώσουμε και ένα δώρο αν έχετε κάποια εγγονία, ένα εγγονάκι. Όχι, δεν έχω τίποτα, παιδί μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε πολύ ευγενικοί. Καλή τύχη να Ευχαριστούμε έχεις, πάρα το πολύ. εύχομαι. Και πρόσεχε που θα πάει να πέσεις. Τι εννοείτε να προσέχουμε? Να προσέχεις τις γυναίκες. Γιατί η γυναίκα είναι... Γιατί το λέτε αυτό, γιατί το λέτε? Έφαγε η γυναίκα, έφαγε, παιδί μου. Πρόσεχε. Τα μάτια σου. Προσέξτε τώρα, εμείς σας πήραμε κατά λάθος τηλέφωνο από μια τηλεοπτική. Το ξέρω ότι ξέρετε? πήρες κατά λάθος τηλέφωνο. Πού το ξέρετε ότι σας πήραμε κατά λάθος? Είμαστε από μια τηλεοπτική εκπομπή. Είμαι ο Γρηγόρης ο Αρναούτογλου από το πρωινό του Μέγκα. Ναι, ο Γρηγόρης, ξέρω, καμιά φορά τον βλέπω πρώτα. Να είστε καλά. Είναι πολύ καλά. Να σας πω, καταρχάς περαστικά, φαίνεστε μια πολύ γλυκιά κυρία. Και εσύ, παιδί μου, Ευχαριστώ και πάρα εγώ, πολύ. παιδί. Γιατί το λέτε αυτό για τις γυναίκες να προσέχουμε? Γιατί η γυναίκα είναι Παναγία, σώσε με. Μην πέσεις η γυναίκα, ρώτα τον Γρηγόρη να στα πει που τα ξέρει. Θα το ρωτήσω. Πάμε στο επόμενο.